Πολύ πιθανόν να έχεις δει αυτή την πρώτη εικόνα μαύρης τρύπας που βρίσκεται στο κέντρο ενός απομακρυσμένου γαλαξία που απέκτησε για πρώτη φορά η επιστημονική κοινότητα τον Απρίλιο του 2019. Αν όχι, μην ανησυχείς, θα δούμε μαζί κάποιες λεπτομέρειες πίσω από αυτό το επίτευγμα. Όπως αναφέραμε και στο προηγούμενο βίντεο, μία μαύρη τρύπα μπορεί να δημιουργηθεί από την κατάρρευση ενός μεγάλου αστεριού. Η κάθε μαύρη τρύπα έχει συγκεκριμένη ακτίνα και το ενδιαφέρον είναι ότι η ακτίνα της εξαρτάται μόνο από τη μάζα της. Αυτή η ακτίνα καθορίζει το λεγόμενο ορίζοντα γεγονότων. Ο ορίζοντας είναι το όριο το οποίο όταν διαπεράσει οποιαδήποτε μάζα ή ηλεκτρομαγνητική ακτινοβολία συμπεριλαμβανομένου και του ορατού φωτός δεν μπορεί να γυρίσει πίσω. Αυτό συμβαίνει διότι η μαύρη τρύπα έχει τόσο μεγάλη μάζα που καμπυλώνει τόσο πολύ το χωρόχρονο και δεν αφήνει ούτε το πιο γρήγορο αντικείμενο που υπάρχει στο σύμπαν, το φως, να ξεφύγει. Ξέρουμε ότι στην καθημερινή μας ζωή για να δούμε ένα αντικείμενο πρέπει να χτυπήσει πάνω του φως, να αντανακλαστεί και να επιστρέψει πίσω στο μάτι μας. Συνεπώς, αφού η μαύρη τρύπα απορροφά όλο το φως, θα ήταν αδύνατο να τη δούμε με τα μάτια μας. Άρα πώς μπορούμε να παρατηρήσουμε άμεσα μια μαύρη τρύπα και να πιστούμε ότι πράγματι υπάρχει? Παρόλο που δεν μπορούμε να δούμε την ίδια τη μαύρη τρύπα, μπορούμε να δούμε το περίγραμμά της και τι υπάρχει γύρω της. Για να το εξηγήσουμε όμως αυτό, πρέπει πρώτα να καταλάβουμε κάποιες λεπτομέρειες για το περιβάλλον μιας μαύρης τρύπας. Καταρχάς, η μάζα και η ακτίνα της μαύρης τρύπας μεγαλώνει όσο απορροφά νέα αντικείμενα. Σε αυτή την προσομοίωση μπορούμε να δούμε ένα αστέρι να πλησιάζει μια μαύρη τρύπα. Οι βαρυτικές έλξεις που ασκούνται στο αστέρι είναι τόσο ισχυρές που το διασπούν. Ένα μέρος του αστεριού ξεφεύγει στο διάστημα, ενώ το υπόλοιπο παγιδεύεται στη μορφή δίσκου από μάζες και αέρια που περιστρέφονται γύρω από τη μαύρη τρύπα πριν απορροφηθούν. Αυτά έχουν μεγάλες ταχύτητες λόγω της μεγάλης βαρυτικής έλξης. Λόγω τριβής αυξάνεται πολύ η θερμοκρασία του δίσκου και έτσι παράγεται ηλεκτρομαγνητική ακτινοβολία. Ένας τρόπος να απεικονίσουμε τη συμπεριφορά της ηλεκτρομαγνητικής ακτινοβολίας γύρω από την μαύρη τρύπα είναι να δούμε πώς κινούνται τα φωτόνια γύρω από αυτή. Εδώ ανοίγω μια παρένθεση για να πω ότι το φωτόνιο είναι το θεμελιώδες σωματίδιο από το οποίο αποτελείται η ηλεκτρομαγνητική ακτινοβολία. Κλείνω την παρένθεση. Βλέπουμε ότι κάποια φωτόνια μπορούν να πλησιάσουν η μαύρη τρύπα και να αλλάξουν πορεία λόγω της έλξης της βαρύτητας και στο τέλος καταφέρουν να ξεφύγουν στο διάστημα. Αυτή η ακτινοβολία που μπορεί να ξεφύγει από τις μαύρες τρύπες μπορεί να ανιχνευθεί με τηλεσκόπια στη Γη και έτσι μπορούν να μας δώσουν μια εικόνα ουσιαστικά του περιγράμματος του ορίζοντα γεγονότων της μαύρης τρύπας, όπως αυτή εδώ. Πριν την παρατήρηση με τα τηλεσκόπια του 2019, οι επιστήμονες μπορούσαν να προσομοιώσουν με υπερυπολογιστές την εικόνα μαύρων τρυπών. Η πρώτη άμεση παρατήρηση μαύρης τρύπας του 2019 έγινε μέσω της συνεργασίας της ομάδας του Event Horizon Telescope, η οποία κατάφερε να αποκτήσει την πρώτη εικόνα. Η ομάδα του Event Horizon Telescope αποτελείται από εκατοντάδες μέλη της επιστημονικής κοινότητας, τα οποία έχουν κοινό ερευνητικό ενδιαφέρον στη μελέτη μαύρων τρυπών. Χρησιμοποίησαν ειδικά τηλεσκόπια που βρίσκονται σε διάφορες διάσπαρτες περιοχές στη Γη, όπως στη Χιλή, Νότιο Πόλο, Αριζόνα και αλλού. Οι επιστήμονες είχαν συλλέξει όλα τα δεδομένα που είχαν παραχθεί από όλα τα τηλεσκόπια και έτσι πρακτικά η σύνδεση του τηλεσκοπίου λειτουργήσε σαν ένα μεγάλο τηλεσκόπιο στο μέγεθος της Γης. Η μαύρη τρύπα που παρατήρησα βρίσκεται στο κέντρο του γαλαξία M87, ο οποίος απέχει 55 εκατομμύρια έτη φωτός από τη Γη. Δηλαδή το φως γύρω από αυτή τη μαύρη τρύπα ταξίδεψε από ένα άλλο γαλαξία M87, διέσχισε μια τεράστια απόσταση στο σύμπαν και έφτασε στη Γη που βρίσκεται στο δικό μας γαλαξία και αυτό το ταξίδι διήρκησε 55 εκατομμύρια χρόνια. Αυτή η νέα μέθοδος άμεσης παρατήρησης μαύρων τρυπών είναι κάτι που μπορεί να χρησιμοποιηθεί στο μέλλον για να παρατηρήσουμε και άλλες μαύρες τρύπες, όπως αυτή που βρίσκεται στο κέντρο του δικού μας γαλαξία.
Όλα αυτά τα παρατηρησιακά δεδομένα θα βοηθήσουν τους ερευνητές να κατανοήσουν σημαντικά άνοιχτα προβλήματα σε αστροφυσική και θεωρητική φυσική. Για παράδειγμα, μπορεί να γίνει έλεγχος της συμβατότητας της θεωρίας της γενικής σχετικότητας με τα νέα παρατηρησιακά δεδομένα, γεγονός που θα οδηγήσει σε περίπτωση για συμβατότητα σε βελτίωσή της. Αν αναλογιστούμε τις δυσκολίες του εγχειρήματος, όπως ο τεράστιος όγκος δεδομένων από όλα τα τηλεσκόπια, ο οποίος έπρεπε να αναλυθεί σε υπερυπολογιστές με τεράστια ακρίβεια για να δημιουργηθεί η εικόνα μιας μαύρης τρύπας σε ένα μακρινό γαλαξία, μπορούμε σε κάποιο βαθμό να αναλογιστούμε το σημαντικό επίτευγμα που κατάφερε η επιστημονική κοινότητα με συλλογικότητα και συνεργασία να πετύχει. Σας ευχαριστώ που με ακούσατε. Αν σας άρεσε αυτό το βίντεο μπορείτε να κάνετε like. Αν θέλετε να ακούσετε τα επόμενα βίντεο μπορείτε να κάνετε subscribe.